Μα αναστολή είναι έξω. Μια μαλακία και το τζιμπήσαμε. Κάνουμε κακά ξεμπερδέματα με αυτόν. 2 στρέμματα μου έχεις φάει, ρε! 2 στρέμματα! 3 χρόνια φυλακή, το ξέχασες! Δεν σου πέφτει λόγος γιατί ήμουν εγώ φυλακή! Λίγο να μου κουνηθεί και το ξαναστέλνω μέσα. Τακί, ακούς! Να φυλάγεσαι! Στην υγεία μας και καλές δουλειές. Μια ζωή στα κρέατα. Όλοι οι άλλοι έφυγαν. Τα βαρέθηκα όλα. Αν μπορούσα να φύγω αύριο, θα έφευγα. Αφήσέ τον! Ρίξε μωριά, Ο Κυριάκος. Αγνοείται. Πρέπει να τα πούμε στο τμήμα. Εδώ ο τόπος είναι μικρός. Ακούγονται διάφορα. Φαίνεται ότι αυτοί που το κάνανε ήταν πρωτάριδες. Θα τη φτιάξουμε την ιστορία μια χαρά. Αυτοί οι άνθρωποι σε έχουν βοηθήσει τόσα χρόνια. Τι εννοείς? Είναι γενναιόδορη η προσφορά, Χρήστο.